Μαργόλο αυτό το διάστημα που ήταν πίσω από τον Μιχάλη Σουβάκη, κάποια στιγμή ήταν πίσω από τον Χουάνμα, και ήταν το μυστικό του από πάνω σε δύναμη και έφτασε σε ένα σημείο τώρα να μιλάμε για έναν τερματοφύλακα ο οποίος έχει μια θέση στην εθνική κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη των περισσότερων οπλάτων. Από πού έπαιρνε δύναμη? Νομίζω πως το να βρίσκεσαι πίσω από τον Μιχάλη Σουβάκη τον πρώτο χρόνο που είχα έρθει στον Άρη, μόνο τιμή είναι, γιατί μιλάμε για τον βασικό τερματοφύλακα της εθνικής, μιλάμε για έναν τερματοφύλακα ο οποίος παίζει ανελειπώς 4 χρόνια στον Άρη. Και πραγματικά μόνο καλή διαφήμιση είναι να είσαι πίσω από τον τερματοφύλακα. Τώρα όταν με ρωτάτε, όταν βρισκόμουν πίσω από το Χουάνμα, όπως είπατε, αυτό πραγματικά με γέμιζε εγωισμό, γιατί δεν μπορούσα να το δεχτώ αυτό το πράγμα. Αλλά νομίζω πως με τη δουλειά και την προσπάθεια όλα αυτά άλλαξαν. Το εγωισμό πρέπει να ένιωσες και όταν έμαθε ότι και ο Γιακούμποβιτς, ας πούμε, μεταγράφηκε στον Άρη, δεν ξέρω αν είχες ή θέλεις να μας μοιράσεις κάποιες από τις σκέψεις σου όταν άκουσες ότι εσύ δεν ασχόμαστε να το φέρετε στην ομάδα. Νομίζω πως η μεταγραφή ήταν δικαιολογημένη διότι ο Μιχάλης έπαθε ένα σοβαρό τραυματισμό και δεν μπορούσε να βοηθήσει την ομάδα γρήγορα. Και ίσα ίσα ευχαριστήθηκα που ήρθε ένα καλό τραυματοφύλακα γιατί όταν δουλεύει και υπάρχει συναγωνισμό στην προπόνηση, είναι σε πολύ καλύτερο. Όταν βέβαια δεν έπαιξε ο Μιχάλης τον Ολυμπιακό, μια συζήτηση στην Κερκίδα, σε εμάς δημοσιογραφικά, ότι ο Μάρκος αξίζει να παίξει. Να ζητήσουμε, να μάθουμε από πού παίρνει δύναμη ο Μάρκος, αφού ήταν εκείνο τον κράτησε, ακόμα και σε ένα τέτοιο γεγονός. Πραγματικά, το να μην αγωνίζεσαι και να ακούγεται το όνομά σου παντού, νομίζω ότι είναι η μεγαλύτερη επιβράβευση για να ποδοσφαιριστεί. Δεν έχω να πω κάτι άλλο πάνω σε αυτό το θέμα. Έχει περάσει πλέον για μένα. Φυσικά και με ενόχλησε, φυσικά και με πείραξε. Αλλά είμαι τέτοιο χαρακτήρα που δεν θα σταθώ και πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Ωραία, να πούμε για το μεταξύ μα τώρα, δεν ξέρω αν θέλει. Ναι, μεταξύ μα. Όταν υπέγραφε στον Άρη, πραγματικά πίστευε ότι θα ήταν σε αυτό το επίπεδο να μιλάμε σήμερα για ένα τερματοφύλακα που αξίζει όχι μόνο να παίζει στον Άρη, αλλά και γιατί όχι στην Εθνική. Είχε έτσι στο μέλλον, έβλεπε σε μια ίδια εξέλιξη. Και τόσο γρήγορα. Νομίζω ότι άρχισε ένα χρόνο. Αυτό λέει πολλά, ναι.